Λοιπόν, ρίχτω. D100. Θέλουμε αυτό. Α, ναι, σωστά. Δεν φαίνονται στην κάμερα. 100 έφερα. Ποιες πιθανότητες? 100. Location. Anomaly. Ποιες οι πιθανότητες είναι? Εδώ κοίτα. Ποιες οι πιθανότητες μπορεί να μου εξηγήσει? Πρώτο session Iron Sword. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με μια μικρή περιγραφή των χαρακτήρων μας, τα background vows που έχει ο καθένας και θα φτιάξουμε την πρώτη σκηνή στην οποία θα ξεκινήσουμε να παίζουμε. Λοιπόν, βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στα Havens. Οι δύο χαρακτήρες οι οποίοι είναι συνοδοιπόροι τους τελευταίους περίπου 10 μήνες. Ένας χαρακτήρας είναι ο Gunnar. Ο Gunnar είναι ένας πολεμιστής, κυνηγός, είναι ένας μεγαλόσωμος Iron Lander, ξανθιά κοτσίδα με ξυρισμένο κεφάλι δεξιά-αριστερά. Η κοτσίδα είναι πλεγμένη σε πλεξούδα, κάπου ας πούμε στο μέσο της ομοπλάτης φτάνει, τόσο είναι το μάκρος. Πολύ πυκνό ξανθό μουσι. Είναι ντυμένος με βαριές δερμάτινες πανοπλίες στο θώρακα, βαριά χειμερινά γάντια, βαριές χειμερινές μπότες και οπλισμένος με ένα τσεκούρι, το οποίο το έχει συνήθως στην πλάτη του τώρα που πεζοπορεί. Ο Γκούναρ, βασικό background όρκος του είναι να βρει τη γυναίκα του και να προσπαθήσει να κάνει resolve την κατάρα την οποία θεωρεί ότι κάποιος της έχει κάνει όταν στην ημέρα του γάμου τους μετατράπηκε σε χάσκ και σκότωσε την οικογένεια του Γκούναρ και εξαφανίστηκε. Αυτό λοιπόν είναι ο όρκος του και τους τελευταίους 10 μήνες συνοδοιπορεί με τον Όσπακ, διότι έχει καταλάβει ότι ο Όσπακ ίσως να είναι κέριο άτομο στο να τον βοηθήσει να ολοκληρώσει αυτό τον όρκο, καθώς είναι mystic και έχει κάποιες γητείες που μπορούν ενδεχομένως να τον βοηθήσουν. Οπότε αυτό είναι αυτή τη στιγμή όπως βρίσκεται ο Γκούναρ εκεί και για ποιο λόγο είναι στα Havens. Ο δικός μου χαρακτήρας λέγεται Όσπακ Χάραλτσον. Σαν εικόνα είναι μια πάρα πολύ περίεργη όταν το βλέπεις για πρώτη φορά, γιατί το ύψος του είναι περίπου στο 1,95 με 2 μέτρα, αλλά σε αντίθεση με άλλους Iron Landers αυτός είναι ξερακιανός εντελώς. Έχει κάποια νεύρα και κάποιους μυς, αλλά γενικά είναι σαν κοράκι. Το πρόσωπό του είναι μακρύ και λιγνό και δεν έχει καθόλου facial hair, δεν έχει καθόλου τρίχες. Τα μαλλιά του είναι ξυρισμένα αριστερά και δεξιά και μία μοϊκάνα που έχει πέφτει προφανώς από τη μία ή την άλλη πλευρά, ειδικά όταν φυσάει. Ξανθός είναι. Ναι, είναι ξανθός. Αυτό που φαίνεται κατευθείαν πέρα από το ύψος του που βλέπεις και σε εντυπωσιάζει είναι ότι φέρει μία ασπίδα, όχι την κλασική στρογγυλή που έχουν οι περισσότεροι Aerolanders, αλλά μία πιο μεγάλη, σχεδόν στο μισό μέγεθός του και μυτερή προς τα κάτω, καθώς και ένα spear που φέρει. Τα ρούχα του δεν έχει κάτι σε armor, ουσιαστικά είναι όλα βαριά ρούχα που φοράει για το κρύο και κρέμονται από τις ζώνες του ή μέσα από τα ζώα που έχει βάλει για φορεσιές, πουλιά με διάφορα herbs που υπάρχουν, αλυφές και οτιδήποτε άλλο μπορείς να βρεις. Ο λόγος είναι ότι η βασική του ιδιότητα είναι
είναι και αυτός πολεμιστής, γιατί σε μια περιοχή όπως τα Iron Lands όλοι θέλουν να είναι σκληροί πολεμιστές, σκοτώνουν, κάνουν, κυνηγούν, αλλά αυτός επέλεξε λόγω και της μητέρας του, η οποία ήταν μια mystic, να ακολουθήσει, να μάθει μάλλον περισσότερο όσο αφορά το να γιατρεύει τον κόσμο. Οπότε έμαθε και λόγω της καταγωγής του από τα Flooded Lands, που είναι ακόμα πιο σκληρή σαν περιοχή, να μαζεύει herbs, να τα διαλέγει, να ξέρει πού τα χρησιμοποιεί σαν remedies, καθώς και να φτιάχνει δικές του συνταγές. Το επόμενο βήμα φυσικά, αφού είχε μάθει αυτά, ήταν να περάσει σαν κύριο στόχο και στο υπερφυσικό, στα χέξεις, στις αρρώστιες, στα περίεργα πλάσματα, γιατί και αυτά κάπως πρέπει να μάθουν οι Ironlanders να μπορούν να ανταπεξέλθουν και σε αυτά. Ο βασικός του βάου που έχει πάρει είναι ότι θα μπορέσει να κάνει revert back έναν Ironlander, είτε γυναίκα είτε άντρα, από ένα cursed state. Ουσιαστικά θα είναι μια ιστορία από μόνη της για να συζητιέται για αιώνες, και η γνώση που θα αποκομιστεί είναι απίστευτη. Επίσης, σε ένα κόσμο που σχεδόν όλοι που ασχολούνται με mystics και με όλα αυτά είναι γυναίκες, αυτός παραδόξως είναι άντρας. Αυτό για κάποιους είναι πολύ κακό, για άλλους πολύ καλό. Εδώ, για την εισαγωγή, ας πούμε, την εγγραφή τώρα, η δική μας εκδοχή των Ironlands, έτσι όπως το είπαμε, για τη μαγεία, είναι αρκετά σπάνια η μαγεία και συνήθως εξασκείται από γυναίκες, με κατάρες, με γητείες, ρούνους, κάπως έτσι την έχουμε σχηματίσει τη μαγεία. Οπότε ο Όσπακ είναι έτσι λίγο σαν παρείας σε αυτή την... Ναι. Ας πούμε... Επίσης, ναι, δεν έχουμε και μαγικά με την κλασική έννοια, δηλαδή μπορεί να είναι και ένα τύπου ξεμάτιασμα πολλά από αυτά, Ναι. Είναι και σε αυτό το επίπεδο. Έτσι παγανιστικά, hexes, rituals. Okay. Τελευταίο πριν ξεκινήσουμε είναι τα τρία assets που έχει ο καθένας μας. Ο Gunnar έχει το asset Wayfinder, το οποίο είναι path, που στην ουσία όταν κάνει ένα journey είναι πιο καλός στο να βρίσκει το δρόμο του. Το δεύτερο path είναι το Slayer. Στην ουσία όταν κάνει track ένα ζώο ή ένα κτήνος, ας πούμε, μπορεί να βρει περισσότερες πληροφορίες ή μπορεί να προετοιμαστεί καλύτερα. Okay. Είναι Slayer, δηλαδή αυτό κάνει, σκοτώνει. Και το τρίτο asset είναι ένα combat talent που λέγεται Sanderer, το οποίο είναι με το τσεκούρι, ότι είναι καλός με το τσεκούρι, μπορεί να κάνει περισσότερη ζημιά. Τα δικά μου είναι, το πρώτο που έχω διαλέξει ήταν από combat talent, είναι το Shield Bearer. Ουσιαστικά δεν μου αρέσει να πολεμώ ή να μάχομαι, οπότε η δίκευσή μου είναι στην ασπίδα, στο να προστατεύομαι ή και να προστατεύω άλλους μπαίνοντας στη μέση. Εξού και η μεγαλύτερη ασπίδα, στο να κρύβομαι από πίσω για να βοηθάω ανθρώπους που μπορεί να έχουν πέσει στη μάχη. Το path μου, το asset που έχω ως path, που είναι η βασική μου, είναι το Herbalist, σύμφωνα με το βιβλίο, το οποίο ουσιαστικά είναι να μπορώ να κάνω heal τους ανθρώπους με βότανα, ματζούνι και τίποτε άλλο. Μιλάμε για εντελώς mundane καταστάσεις όμως. Έτσι. Και το τρίτο είναι αυτό που έχει ξεκινήσει την όλη ιστορία, είναι ότι κατάφερα μετά από πολλά χρόνια που φύτευσα μαζί με στη μητέρα μου που ήταν mystic, να καταφέρω να μάθω το πρώτο μου ritual που είναι το word, το οποίο αυτό, χρησιμοποιώντας κάποια υλικά, μπορώ να δημιουργώ, να κρατήσω ίσως μέσα ή έξω από ένα κύκλο κάτι υπερφυσικό, που είναι το πρώτο βήμα για να μπορέσεις ίσως μετά να τα γιατρέψεις ή να τα αλλάξεις με όλα αυτά. Θα πούμε έτσι όπως το λέει το asset, ότι το κάνεις με αλάτι, ότι πρέπει να χρησιμοποιήσεις αλάτι για να χρησιμοποιήσεις... Όχι για αλάτι, μου κάνει πολύ περίεργο και πάρα πολύ χρόνο. Μου κάνει περισσότερο για στάχτη ίσως.
αλυσίβα και τέτοια.